Ειδικότερα, 5 ώρες μπροστά από μία οθόνη κινητού, τάμπλετ ή υπολογιστή, αυξάνει το κίνδυνο κατάθλιψης κατά 71%, σύμφωνα με τα ευρήματα νέας μελέτης. Τα κορίτσια είναι με διαφορά η πιο ευάλωτη ομάδα στις επιπτώσεις της σύγχρονης τεχνολογίας, καθώς διατρέχουν κατά 14% αυξημένο κίνδυνο κατάθλιψης εάν χρησιμοποιούν καθημερινά μέσα κοινωνικής δικτύωσης όπως το Facebook και το Instagram. Οι ερευνητές πιστεύουν ότι υπεύθυνη είναι η πίεση που αισθάνονται για να αποσπάσουν περισσότερα likes και followers που κρίνουν το περιεχόμενο των αναρτήσεών τους και ειδικά τις φωτογραφίες τους. Πρόσφατη μελέτη στη Μεγάλη Βρετανία έδειξε ότι 1 στις 4 μαθήτριες έχουν εκδηλώσει συμπτώματα κατάθλιψης στην ηλικία των 14. Η νέα έρευνα του Πανεπιστημίου του Σαν Ντιέγκο μελέτησε τα συμπτώματα κατάθλιψης και αυτοκτονικών τάσεων σε 133. Χιλιάδες εφήβους που χρησιμοποιούσαν ηλεκτρονικές συσκευές. Η επικεφαλής συγγραφέας της μελέτης Dr. DTWNG δήλωσε: «Τα ευρήματα δείχνουν ξεκάθαρα τη μεγαλύτερη επίδραση των κινητών και των μέσων κοινωνικής δικτύωσης στα κορίτσια σε σχέση με τα αγόρια. Αυτό μπορεί να οφείλεται στο γεγονός ότι τα αγόρια είναι πιθανότερο να χρησιμοποιούν αυτές τις συσκευές για να παίζουν παιχνίδια. Τα κορίτσια πάντα τα απασχολούσε περισσότερο η δημοτικότητα και το κοινωνικό στάτους. Η διαφορά σήμερα είναι ότι η επίδραση στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης είναι μετρήσιμη μέσω του αριθμού των likes και των followers. Τα κορίτσια είναι πιθανότερο να διαστρεβλώνουν την πραγματική εικόνα τους αναρτώντας φωτογραφίες τους, γεγονός που τους δημιουργεί άγχος και πίεση. Εξετάζοντας τις τάσεις κατάθλιψης από το 2012 έως το 2015, η μελέτη διαπίστωσε αύξηση της τάξης του 58% στα κορίτσια συγκριτικά με τη μόλις 9% αύξηση στα αγόρια. Τα αποτελέσματα βασίστηκαν σε έρευνα σε μαθητές, οι οποίοι ρωτήθηκαν πόσο συχνά χρησιμοποιούσαν τις ηλεκτρονικές συσκευές τους, ενώ τους ζητήθηκε να βαθμολογήσουν πόσο συμφωνούν με εκφράσεις, όπως «αισθάνομαι ότι δεν μπορώ να κάνω τίποτα σωστό» και «το μέλλον φαίνεται συχνά απελπιστικό». Συχνά επισημαίνεται ότι τα κορίτσια είναι πιο πιθανό να υποφέρουν από κατάθλιψη λόγω του άγχους των σχολικών επιδόσεων. Στην πραγματικότητα, όσοι μελετούσαν περισσότερο, είχαν λιγότερα συμπτώματα κατάθλιψης. Ωστόσο, οι έφηβοι που χρησιμοποιούσαν τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης ήταν 13% πιθανότερο να υποφέρουν από κατάθλιψη, 14% περισσότερες πιθανότητες για τα κορίτσια. 5 ή περισσότερες ώρες μπροστά σε οθόνη, από την παρακολούθηση βίντεο στο YouTube έως τη χρήση smartphone ή tablet, συνδέθηκαν με κατά 71% μεγαλύτερο κίνδυνο κατάθλιψης και παραγόντων κινδύνου για αυτοκτονία. Η Dr. DTWNG επισημαίνει ότι αυτές οι αυξήσεις στα θέματα ψυχικής υγείας είναι πολύ ανησυχητικές, καθώς οι έφηβοι μας λένε ότι παλεύουν και πρέπει να τους λάβουμε σοβαρά υπόψη. Οι ερευνητές από το Πανεπιστήμιο της Φλόριντα διαπίστωσαν ότι όσο λιγότερο χρόνο αφιερώνει κανείς στην οθόνη και περισσότερο στην κοινωνική επαφή, αλλά και σε αθλήματα ή άλλες μορφές σωματικής δραστηριότητας, τόσο λιγότερο κινδυνεύει από κατάθλιψη. Η Dr. DTWNG καταλήγει: παρόλο που δεν μπορούμε να πούμε με βεβαιότητα ότι η αυξανόμενη χρήση smartphones προκάλεσε την αύξηση των προβλημάτων ψυχικής υγείας, αυτή ήταν μακράν η μεγαλύτερη αλλαγή στη ζωή των εφήβων μεταξύ 2010 και 2015. Πηγή: Mail Online. Διαβάστε επίσης:
η αμφίδρομη σχέση ημικρανίας και κατάθλιψης στα υπέρβαρα παιδιά αντιμετωπίζουν μεγαλύτερο κίνδυνο κατάθλιψης ως ενήλικες.